Πώς γινόταν? Ξεκινούσαν από εδώ, από την Παντάνης, παίρναν τις εικόνες. Ο κόσμος όμως έβαζαν τα ζώα στη στάνη να πεινάνε τα ζώα, να μην έχουν, να υποφέρουν και αυτά να επειδή ο Θεός ξέρω πώς τα φωνάζανε τώρα τα ζώα στη στάνη. Ο κόσμος νίστευε και ξεκινούσαν δηλαδή με πίστη και κλαίγανε, το νιώθανε αυτό. Ξεκινούσαν από εδώ και πηγαίνανε προς την επισκοπή. Το μονοπάτι, δεν υπήρχε ο δρόμος αυτός βέβαια, μονοπάτι παλιό. Και στο μοναστήρι, στην επισκοπή πήγαινε. Σε κάθε εκκλησία λοιπόν σταματούσαν και κάνανε τη δέση, που είναι για τη λιτανία. Φεύγαν λοιπόν τώρα από εκεί, κατεβαίναν στα Τορνέκα και βγαίναν στο λιμάνι από εκεί, κάτω στην Αλοπρόνια. Όπου ήταν βέβαια η εκκλησία, κάνει και μια δέση. Φεύγαν από εκεί, ανεβαίναν απάνω όλο αυτό το μπουναμά που λέμε και βγαίναν εδώ στο μοναστήρι. Και όταν έφταναν στο μοναστήρι, ας πούμε, έβλεπαν ότι ο καιρός ήταν πια για να βρέξει. Τους έλεγε ο παπάς, πάμε γρήγορα γιατί δεν θα προλάβουμε. Και πράγματι, ώσπου να πάνε στο μοναστήρι, έπιανε η βροχή. Γεγονός, αυτό έχει γίνει, δεν είναι... Έλα Πανάγια. Ναι. Και έχει κάνει τις λιτανίες. Σήμερα δεν μπορεί να γίνει. Κοίταξε, δεν γίνεται με πίστη όπως... Εμείς ξεκινήσαμε να κάνουμε μια λιτανία πριν 4 χρόνια, πότε ξεκινήσαμε. Πήραμε τις εικόνες, εμείς γονατίσαμε εκεί που έπρεπε να γονατίσουμε, να κάνουμε λιτανία. Μόλις πάμε στους Αγιούς, φωνάζανε. Να αφήσουμε τις εικόνες κάτω, να κάνουμε ένα τσιγάρο. Ναι, κατάλαβες τώρα. Στους Αγίους που λέμε η Αγία Ναύγηρη, πέρα εδώ στον δρόμο. Μόλις πάμε εκεί λοιπόν, να αφήσουμε τις εικόνες από στις πεζούδες, να κάνουμε το τσιγάρο, να κάνουμε λοιπόν, λέω από το είπα, τους λέω ρε παιδιά, τους λέω, η λιτανία τώρα αυτή, για να βρέξει ο Θεός, να μην ρίξει φωτιά αντί νερό. Δηλαδή τώρα, ναι, η λιτανία ήταν αυτή, άλλοι πίσω να γελάνε, άλλοι πίσω να κοροϊδεύουν. Εντάξει, δεν ήταν... Το είχαν πάρει στην πλάκα. Ναι. Συζητήσεις, ατάξεις, όπως κάνουμε μια βόρτα και καταπουρίζουμε. Πρέπει να το ζεις, να σου πει. Αυτό θέλει, εντάξει, να το ζήσεις, να το νιώσεις, να το... με πίστη. Ενώ πάγια πηγαίνουν μπροστά τα παιδιά. Με φανάρια, λέγανε το Κύριε Λέησον, ψάχνανε τα παιδιά, ψάχνανε οι παπάδες, ψάχνανε, δηλαδή με πίστη και έβρεχε, πράγματι έβρεχε.